Καλησπέρα, είμαστε από το Turk TV, η εκπομπή Talking Diaries, τρίτη εκπομπή στη σειρά. Καλεσμένη μας σήμερα η Μαρίνα του Στοίχημα Κατά Κόσμον, DJ, παραγωγός. Καλώς ήρθες, Μαρίνα. Καλώς σας βρήκα, παιδιά. Καλησπέρα, Κωνσταντίνε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Έπαιζες μουσική χθες. Ναι, έπαιζα, η αλήθεια είναι. Και εσείς από ό,τι ενημερώθηκα είχατε τα δικά σας. Ναι. Οπότε είμαστε λίγο περίεργα σήμερα, αλλά θα τη βγάλουμε τη συνέντευξη. Θα τη βγάλουμε, παιδιά. Θα τα καταφέρουμε. Ξενυχτισμένοι, αλλά θα τα καταφέρουμε. Τι μουσικές έπαιζες χθες που το συζητούσαμε πριν? Hip hop παίζω στα πάρτι κυρίως. Εντάξει, πιο παλιά μου αρέσουν κατά κύριο λόγο. Αλλά μπορεί να παίξει και ροκ. Ανάλογα τον κόσμο. Δηλαδή ελληνικό ροκ ή ξένο, ας πούμε, ανάλογα. Αλλά κατά κύριο λόγο hip hop τύπου Golden Era, 90s, 80s, πιο παλιά. Δηλαδή εντάξει. Μ' αρέσουν και κάποια καινούργια, αλλά πολύ επιλεκτικά. Τι εννοείς δηλαδή? Πιο κάπου χάλασε το είδος, κάπου παγκόσμια από κάποια στιγμή και μετά? Δεν θα το έλεγα ότι έχει χαλάσει. Εντάξει, έχει εξελιχθεί. Απλά θεωρώ ότι η δεκαετία του 90 στο hip hop παγκοσμίως ήταν η πιο δυνατή. Είχαν πολύ προσωπικότητα και οι καλλιτέχνες και αυτά που βγαίνανε. Αυτό πιστεύεις ότι είναι αντικειμενικό ή προφανώς επειδή ήσουν και εσύ σε πιο μικρή ηλικία και ήταν τα πρώτα σου ακούσματα? Τίποτα δεν είναι αντικειμενικό. Προφανώς τα δύο είναι πιο. Όλα είναι προκειμενικά σε αυτή τη ζωή, μάλλον. Λίγα είναι αυτά που είναι αντικειμενικά. Τέλος πάντων, νομίζω ότι μπήκαν οι γερές βάσεις για να εξελιχθεί μετέπειτα το hip hop και να πάρει και άλλα στοιχεία. Okay. Δεν θα σου πω κάτι άλλο. Και χρησιμοποιούσαν και πολλά στοιχεία από τα 70s, τα 60s, δηλαδή σαμπλάρανε πράγματα τα οποία ήταν πολύ signature. Είχε ένα flow διαφορετικό, νομίζω. Ναι. Και διαφέρανε πολύ οι καλλιτέχνες μεταξύ τους. Πράγμα το οποίο δεν το βλέπεις τώρα. Βλέπεις πίσω ομοιομορφία τώρα? Ναι, βλέπω μια ομοιομορφία. Δεν είναι απαραίτητα κακό αυτό, έτσι, προφανώς. Απλά εντάξει. Αυτό που είπες τώρα για ποικιλομορφία, εσένα οι μουσικές σου καταβολές και επιρροές εντείνονται σε όλο το μουσικό φάσμα, έτσι? Ναι, ναι. Δηλαδή σαμπλάρεις κομμάτια από διάφορα είδη μουσικής, δεν είναι... Καταρχάς hip hop που άκουσα σχετικά μεγάλη ηλικία. Δηλαδή δεν είμαι από τα παιδιά που λένε ακούω hip hop τα 13 μου. Ούτε καν. Εγώ άκουγα rock και metal. Καμία σχέση. Έχεις πει ο πρώτος δίσκος στα Metallica, κάτι τέτοιο? Ναι, Metallica. Εντάξει, Metallica. Μετά άκουγα πάρα πολύ και ψυχεδελικό rock, δηλαδή Pink Floyd, Rush, τέτοια συγκροτήματα, Styx. Και έχω σαμπλάρει κιόλας από αυτούς όλους. Hip hop άκουσα σχετικά μεγάλη και η πρώτη μου επαφή, ίσως να σου πω, ήταν με το hip hop, ήταν η Rage Against the Machine, που είχαν αυτό το περίεργο crossover του rock, ας πούμε, hardcore μαζί με rap στοιχεία. Και μετά ξανά την ψάχνω περαιτέρω, Cypress Hill κτλ. Και πώς επέλεξες ότι εσύ θα εκφράσεις δημιουργικά μέσα από το hip hop και όχι κάποιο άλλο είδος μουσικής? Κοίτα να δεις κάτι, είχαμε το συγκρότημα με το βαλάντι από το σχολείο. Εγώ έπαιζα πλήκτρα. Δεν το επέλεξα ακριβώς. Δηλαδή, οι συγκυρίες το φέραν έτσι, τα ακούσματά μου μετέπειτα, δηλαδή με τράβηξε. Ξέρεις, όλα πήγανε προς τα εκεί με έναν τρόπο έτσι πολύ φυσιολογικό. Εργάζεται και νέο δίσκο τώρα, έτσι? Μάλιστα. Κάτι γράφουμε. Και προς τα πού θα κινηθεί? Τώρα μην με ρωτάς τέτοια πράγματα, δεν μπορώ να δώσω πάρα πολλές πληροφορίες. Δεν υπάρχει όμως η αλήθεια, δεν ξέρω να σου απαντήσω, γιατί απλά είμαστε στη διαδικασία που γράφουμε. Okay. Οπότε δεν υπάρχει κάτι στάνταρ να σου πω αυτή τη στιγμή. Από τις μηχανές και μετά ειδικά, οι στίχοι σας έχουν πάρα πολύ κοινωνικοπολιτικό περιεχόμενο και πάνω στην τωρινή συγκυρία. Ναι. Θέλω να πω, προφανώς και με αναφορές σε παλιότερα και αυτό προφανώς γίνεται συνειδητά. Κοίτα να δεις κάτι. Θέλω να το πω στην πολιτική συγκυρία του σήμερα. Ναι, θα σου πω. Δεν μπορώ να σου πω πάρα πολλά πράγματα πάνω στο στιχουργικό κομμάτι, διότι το βαλάζει αυτούς τους στίχους. Παρά αυτά θα πω το εξής, ότι δεν χρειάζεται και ιδιαίτερη μαεστρία παρακολουθώντας λίγο τα πράγματα και διαβάζοντας τι γίνεται, το να δεις και να προβλέψεις τι θα γίνει, φίλε. Δηλαδή, ξέρεις, είναι ένα και ένα κάνουν δύο. Ναι. Οπότε νομίζω ότι εκεί έγκυται, στο ότι θεωρώ ότι ο Βαλάτης είναι παρατηρητικός, έχει μια ενσυναίσθηση όσον αφορά κάποια πράγματα και δεν πώς σου πω, παίρνει τα πάντα της μετρητής από αυτά που βλέπει και ακούει, δεν αφήνει κάτι αψήφιστα. Έτσι θεωρώ εγώ. Οπότε αυτό μπορεί να έχει παίξει ένα έτσι, ρόλο στο content, στη θυματολογία, ας πούμε, της μπάντας.
Τώρα τι να πω, να μιλήσουμε για αυτά, είναι θλιβερά όλα όσα γίνονται, το γνωρίζουμε. Ναι. Δεν ξέρω πώς θα βγει συνέντευξη τώρα, παιδιά, είμαστε μέσα στον πόλεμο στην Ουκρανία αυτή τη στιγμή. Ναι, μπράβο, ναι, ελπίζω να μην γίνεται κάτι χειρότερο όταν βγαίνει. Μετά από πολέμους και λοιμούς, θα δούμε τι άλλο έρχεται. Ναι, θες να πεις λίγο πώς βλέπεις την κατάσταση σήμερα και γενικά πώς είδες και την κατάσταση 15-19 που υπήρχε λίγο μια αδρανοποίηση σε όλο το κίνημα, λίγο μια καθίζηση. Τι να σου πω τώρα, την κατάσταση θα πω ότι δεν τη βλέπω καλά, γενικότερα. Αλλά έχω πίστη στον άνθρωπο. Γενικά είμαι άνθρωπος που πιστεύω στον άνθρωπο και πιστεύω ότι ο άνθρωπος μπορεί να κάνει την αλλαγή. Και πιστεύω ότι μπορεί να την κάνει την αλλαγή όταν καταλάβει τη δύναμή του και όταν καταλάβει και τη δύναμη του διπλανού του. Αυτή η αδρανοποίηση που αναφέρεις έχει να κάνει πάρα πολύ στο ότι ο καθένας κλείστηκε στο καβούκι του και δεν υπήρξε αυτή η αλληλεπίδραση μεταξύ των ανθρώπων. Η κουβέντα, η συζήτηση, η διαφωνία. Ξέρεις, πράγματα τα οποία μας ξυπνάνε με κάποιο τρόπο. Βέβαια, αυτό έχει μεταφερθεί σήμερα από το face to face, έχει μεταφερθεί στα social πολύ. Εντάξει. Υπάρχει το αντίστοιχο. Ναι, εντάξει. Βέβαια, είχαμε και μια περίοδο 2 χρόνια που δεν βγαίναμε από το σπίτι. Οπότε βόλεψε αυτό. Σε εισαγωγικά το λέω αρνητικά βόλεψε. Κατάλαβες από αυτή την άποψη. Ας ελπίσουμε ότι αυτό το πράγμα θα επανέλθει, γιατί οι κουβέντες που κάνουμε εδώ και αυτή η κουβέντα που κάνουμε εμείς τώρα εδώ και οι κουβέντες που γίνονται στις καφετέριες, στα μπαρ, σε ένα σινεμά, στο θέατρο, τέλος πάντων, οπουδήποτε μπορεί να πας και να έχει μια αλληλεπίδραση, είναι κάτι το οποίο μπορεί να μας σώσει γενικότερα. Γιατί μπορούμε να σώσουμε ο ένας τον άλλον. Είναι πολύ σημαντικό στο να πιστέψουμε σε αυτό, στην ανθρώπινη δύναμη. Και σου ξαναλέω και πάλι, η αδρανοποίηση ήρθε γιατί σταμάτησαν οι άνθρωποι σταδιακά να πιστεύουν. Γιατί πιστεύεις ότι έγινε αυτό? Δεν ξέρω τι να σου πω. Απομόνωση. Δεν ξέρω, κουράστηκε ο κόσμος. Παίρνει πάρα πολύ πληροφορία σε πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα και αυτό το πράγμα ενδεχομένως δεν φιλτράρεται. Πολλοί είναι οι λόγοι. Καλά, ειδικά και η καραντίνα, όπως είπες και εσύ, συνέβαλε πάρα πολύ στην αδρανοποίηση. Δηλαδή, δεν ξέρω εσύ πώς τη βίωσες. Οι περισσότεροι ακόμα δεν έχουν ξεφύγει από αυτό. Ναι, είναι σε φάση. Κοίτα να δεις κάτι. Εγώ είμαι από τους ανθρώπους που την πέρασα σχετικά καλά, γιατί δημιούργησα πάρα πολύ. Δηλαδή, έκανα πάρα πολύ μουσική. Και αυτό το πράγμα μου έκανε καλό. Γιατί απομονώθηκα, είχα τη μουσική και το εκμεταλλεύτηκα έτσι. Δηλαδή, είπα ότι θα κάνω αυτό. Οπότε θα σου πω ότι την πέρασα σχετικά καλά. Δημιουργικά, αν μη τι άλλο, ας πούμε. Υπήρχαν και άνθρωποι που δεν είχαν κάτι να κάνουν. Ενδεχομένως. Ξέδωσες εκεί περισσότερο. Ναι, ναι. Μιας και μου για την καραντίνα και πώς την πάλεψες στην καραντίνα, με θεραπεία έχεις ασχοληθεί ποτέ? Σε ψυχοθεραπεία αναφέρομαι. Ναι, αλλά την ξεκίνησα πριν την καραντίνα. Okay. Δηλαδή δεν την έκανα λόγω του ότι ήμουν σε καραντίνα. Σου λέω με μια καραντίνα που πήγε καλά, δηλαδή από την άποψη ότι δημιούργησα, έφτιαξα πάρα πολύ μουσική. Επειδή μέναμε και κοντά με το Βαλάντι, αράζαμε, λέγαμε ιδέες για μουσικές. Την πέρασα δημιουργικά. Εγώ την ψυχοθεραπεία την ξεκίνησα πριν την καραντίνα. Είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο να το κάνει οποιοδήποτε. Δεν είναι ανάγκη να έχει πρόβλημα για να πας σε ψυχοθεραπεία. Έτσι πως πάμε στο γυμναστήριο να φροντίσουμε το σώμα μας και κάνουμε κάποια πράγματα, έτσι είναι ωραίο να μιλάμε και σε έναν άνθρωπο εφόσον έχουμε τη δυνατότητα και να εξερευνούμε το μέσα μας και να δουλεύουμε με το μέσα μας. Είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο, αλλά δεν έπαιξε η καραντίνα ρόλο σε αυτό. Δηλαδή σου λέω, το είχα ξεκινήσει πριν την καραντίνα. Όχι, η καραντίνα έπαιξε ρόλο στο να έχω αφορμή να κάνω την επόμενη ερώτηση για τη θεραπεία. Οκ. Γενικά πάντως στην Ελλάδα υπήρχε στίγμα πολλά χρόνια όσον αφορά τη θεραπεία. Δηλαδή αυτό που λες εσύ ότι είναι πώς θα πάω στο φυσιοθεραπευτή για το πόδι, δηλαδή θα Γιάννη μόνο, θα το φτιάξω μόνος μου. Ναι. Υπήρχε αυτό το τύπου πάει, ο τρελός, ο τέτοιο. Κοίτα, γενικότερα. Ο αδύναμος. Ισχύει. Στην Ελλάδα υπάρχουν κάποια στερεότυπα τα οποία θέλω να πιστεύω ότι χρόνο με το χρόνο θα σπάνε. Ένα από αυτό ίσως είναι και η ψυχοθεραπεία. Όχι ίσως, είναι βασικά. Αυτά είναι καλό να τα σπάσουμε τα στερεότυπα. Ο καθένας πρέπει να κάνει αυτό που νιώθει, να φροντίζει τον εαυτό του όπως μπορεί. Το να κάνεις ψυχοθεραπεία είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο και κάτι πάρα πολύ επικοδομητικό, γιατί ασχολείσαι με το μέσα σου και την ψυχή σου και το μυαλό σου, το τι θες εσύ, τις πραγματικές σου ανάγκες. Γενικά δεν ξέρω, εγώ θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα και πολύ συνειδητοποιημένο να το κάνεις. Σε επηρεάσει καθόλου και στην τέχνη σου? Βλέπεις... Εντάξει, η τέχνη έχει να κάνει με την αλληλεπίδραση τη δική σου, την εσωτερική, είτε κάνεις ψυχοθεραπεία είτε όχι. Ανάλογα την ψυχολογική κατάσταση που είσαι
θα δημιουργήσεις. Μπορεί μια μέρα να είσαι θυμωμένος, να φτιάξεις κάτι επιθετικό. Μπορεί μια μέρα να είσαι χαρούμενος, να φτιάξεις κάτι πιο bright. Το κάνεις εσύ, άρα έχει κομμάτι του εαυτού σου. Ναι. Τώρα αν επηρεάζει ή όχι, δεν ξέρω να σου το πω. Νομίζω ότι επηρεάζεται ούτως ή άλλως η μουσική σου, η τέχνη σου. Είτε κάνεις ζωγραφική, είτε κάνεις γλυπτική, από την ψυχοσύνθεσή σου. Ναι, προφανώς. Εγώ αν έχεις δει σημάδια ότι μέσα από την ψυχοθεραπεία, ρε παιδί μου, αλλάζει και σαν άνθρωπος. Αν έχεις δει τέτοια σημάδια πάνω και στην ίδια στην παραγωγή. Δεν έχω εντοπίσει κάτι τέτοιο, όχι. Σε προσωπικό επίπεδο, στην καθημερινότητά μου, στον τρόπο που σκέφτομαι ή στον τρόπο που αναλύω τα πράγματα, έχω δει κάποια διαφορά. Στη μουσική, εντάξει, σίγουρα αυτό όμως περνάει και στη μουσική. Ενδεχομένως. Δεν ξέρω, τώρα κάνω μια υπόθεση εδώ. Ναι, γιατί αλλάζω εγώ και αυτό μπορεί να περνάει και στην τέχνη μου, ενδεχομένως. Ήθελα να σου ρωτήσω κάτι άλλο, αλλά τώρα με αφορμή αυτά που είπες. Γράφετε, ρε παιδί μου, ένα δίσκο σε άξονα εξαετίας ή τετραετίας τώρα. Γράφεις εσύ κάτι με βάση τη δικιά σου τωρινή ψυχοσύνθεση. Μετά από 2 χρόνια πρέπει να το διορθώσεις. Ποια είναι αυτή η διαδικασία? Το γράφεις και το κρατάς αυτούσιο, κάνεις αλλαγές? Δεν πρέπει να διορθώσεις κάτι. Δηλαδή, εφόσον έχεις καταλήξει ότι έχεις φτιάξει κάτι και σ' αρέσει, όσα χρόνια και να περάσουν θα σ' αρέσει. Σίγουρα. Γιατί άλλος άνθρωπος. Δεν εννοώ ότι δεν θα είναι καλό άρτιο καλλιτεχνικά. Μπορεί εσύ σαν άνθρωπος πλέον να μην σε εκφράζει, να σου έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει άνθρωπο σε άξονα εξαετίας. Ναι. Όχι, δεν λειτουργεί έτσι ο μηχανισμός, ο δικός μου τουλάχιστον. Δηλαδή, στο Θάλασσα ή ακόμα και τώρα που γράφουμε είναι και παραγωγές που είναι πιο παλιές. Οι οποίες, ας πούμε, τις Πάτσο Βαλάντης και τις εκμεταλλευτήκαμε, παρόλο που ήταν παλιότερες, δεν έχει να κάνει. Μίλησες πριν, παιδί μου, ότι έχουμε τεράστια ευθύνη ο ένας προς τον άλλον, στις συζητήσεις που κάνουμε, στο πώς επηρεάζουμε ένας τον άλλον. Το hip hop τι ρόλο παίζει σε αυτό? Κατά πόσο πιστεύεις ότι έχει ευθύνη στο τι δίνει, ειδικά στις νέες γενιές? Δεν ξέρω, θέλω να πιστεύω ότι ο κόσμος φιλτράρει αυτά που ακούει. Τώρα τι να σου πω. Θέλω να πιστεύω ότι δεν είναι επικίνδυνη. Τώρα ενδεχομένως, επειδή σου είπα και προηγουμένως ότι το hip hop είναι μια μουσική η οποία είναι πολύ άμεση, δεν είναι έμεση, είναι πεζός έμετρος λόγος, σίγουρα έχει μια μεσότητα και έχει μια δύναμη λιγάκι μεγαλύτερη. Οι μπάντες και οι καλλιτέχνες οι οποίοι κάνουν αυτό το πράγμα φέρουν ευθύνη για αυτά που λένε. Αυτό το πράγμα είναι σίγουρο και πρέπει να το καταλάβουν όλοι αυτό. Αλλά πιστεύω ότι και ο κόσμος μπορεί να φιλτράρει, θα ακούσει. Να κρατήσει αυτά που θέλει. Είναι και ανάλογα ηλικία πάντα, έτσι. Σίγουρα παίζει ρόλο και η ηλικία. Εντάξει, είναι κάτι το οποίο, ας πούμε, είναι πάρα πολύ μεγάλη κουβέντα αυτή τη στιγμή, γιατί ο καθένας κάνει και τη μουσική που θέλει και που του βγαίνει ενδεχομένως. Υπάρχει και αυτό. Έχει συγκεκριμένη αισθητική, έχει συγκεκριμένες απόψεις και αυτό είναι αυτό που θέλει να βγάλει. Τώρα, το κομμάτι της ευθύνης και της ηθικής ευθύνης που μπορεί να έχει ένας καλλιτέχνης πάνω στο τελικό ηχογράφημα είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει με τον καθένα και με την ιδιοσυγκρασία του καθενός. Όσον αφορά ευθύνη, δεν μιλάω τόσο περισσότερο για απόψεις που μπορεί η πρόθεσή σου σαν καλλιτέχνης να είναι μια χαρά. Το θέμα είναι και σε χρησιμοποίηση της γλώσσας. Και το πάω στην πολιτική ορθότητα, ας πούμε, που για μένα καλώς υπάρχει περισσότερο σήμερα. Ναι. Γιατί προφανώς ένα 17χρονο μπορεί να μην μπορεί να φιλτράρει το νόημα που θες να περάσεις εσύ και να μείνει σε συγκεκριμένα, π.χ. ειδικά παλιότερα, ομοφοβικά ή σεξιστικά σχόλια. Ναι. Ναι, υπάρχει και αυτό. Δεν θα σου πω. Δηλαδή, δεν έχω να σου κάνω αντίλογο πάνω σε αυτό. Όχι, σε ρωτάω την άποψή σου γι' αυτό. Όχι... ναι, υπάρχει αυτό που λες. Υπάρχει. Μπορεί ένα κομμάτι να αλλάξει τη ζωή ενός εφήβου προς την καλή πλευρά ή προς την κακή πλευρά. Αλλά σου ξαναλέω, ο καθένας κάνει τη μουσική που νομίζει και την κοστολογεί όπως νομίζει και βγάζει αυτό που νομίζει. Όσον αφορά το ελληνικό hip hop, η πλάστικα που έγινε στα 90s και στα early zeros, ας πούμε. Νομίζω... Εμένα με επηρέασε θετικά. Σαν έφηβος, όταν άκουγα και πιο μετά, ας πούμε, που ψαχνόμουν. Δηλαδή, είχα επιλέξει και άκουγα πράγματα τα οποία με κρατούσαν σε αφύπνιση. Δηλαδή, είναι και βάση χαρακτήρα το τελικό αποδέκτη. Θες να μιλήσεις με μπάντες, ονόματα, σου να πεις, αν θες, όχι. Ναι, εντάξει. TXT, ας πούμε, είναι από τα συγκροτήματα τα οποία άκουγα πάρα πολύ και μου άρεσαν. Και με αντιπροσωπεύανε. Ξένες επίσης πάρα πολλές μπάντες που είχαν αντίστοιχο έτσι περιεχόμενο, που ήταν λιγάκι πιο, πώς να το πω, παρεμβατικές, όπως ήταν η Public Enemy.
γενικότερα επέλεγα πράγματα τα οποία με κρατούσαν σε εγρήγορση. Εμένα δηλαδή με βοήθησε θετικά. Τώρα από εκεί και πέρα υπάρχει αυτό που λες ότι μπορεί ενδεχομένως ένα τελικό ηχογράφημα να φτάσει στον αποδέκτη, στον τελικό αποδέκτη και να μην είναι πολύ θετικό. Ναι. Σαν. Ασχέτως της πρόθεσης πάντα. Βέβαια, ναι. Γιατί ο καθένας κάνει τη μουσική που θέλει. Έτσι, ο καθένας βγάζει τη μουσική που θέλει. Και ο καθένας είναι ελεύθερος να πει αυτά που θέλει. Η γνώμη σου για τα disc που έβαζαν πολύ περισσότερο παλιότερα. Εντάξει, τα οποία ναι, ρε, είναι πλάκα, αλλά είχαν μέσα υπερβολικά ομοφοβικό στίχο, ας πούμε, υπερβολικά σεξιστικό στίχο πολλά. Ναι. Και δεν ξέρω, το φίλτρο ενός 16 ή μιας 16χρονης πώς θα. Σίγουρα, κοίτα να δεις τότε, δεν είχαν βγει και όλα αυτά που έχουν βγει τώρα προς τα έξω. Μέσω της ενημέρωσης, μέσω της πληροφορίας, μέσω του διαδικτύου. Δηλαδή τα πράγματα δεν μειώνω την αξία των στίχων που αναφερόντουσαν σε αυτό το πράγμα, σε καμία των περιπτώσεων. Απλά υπήρχε άγνοια περισσότερη τότε σε σχέση με τώρα. Με όλα αυτά που καλώς έχουν βγει προς τα έξω. Κοίταξε, το θέμα του dissing, ας πούμε, είναι μέρος της κουλτούρας του hip hop. Και όσο είσαι και πιο μικρός, είσαι και πιο θερμοκέφαλος, ναι. Και θα πεις και 5 βλακίες, δηλαδή κατάλαβες από αυτήν την άποψη. Αλλά σίγουρα δεν είναι ωραίο το περιεχόμενο αυτό, και ιδίως όταν αναφέρεσαι σε χαρακτηρισμούς τέτοιου τύπου, προφανώς. Αλλά και στο εξωτερικό το ίδιο πράγμα γινόταν. Από πάντα, ας πούμε. Εντάξει, στο εξωτερικό ήταν και διαφορετικές οι απαρχές. Σίγουρα. Δηλαδή, τα βατζίδες που τα γράφανε στα γκέτο, τι θα λέγανε. Σίγουρα. Αλλά οι λέξεις πάντα έχουν την ίδια βαρύτητα. Ναι. Για μένα. Σε όποια χώρα και να είσαι, ό,τι χρώμα και να έχεις και ό,τι φίλο και να είσαι. Είχες πει σε μια συνέντευξη στον Προβοκατέρα, αν θυμάμαι καλά, ότι μια φορά είχε την ευκαιρία ή έπρεπε να ενωθεί όλη η σκηνή και δεν το έκανε ή δεν το έκανε σωστά. Δεν μπορώ να φανταστώ για ποιο πράγμα μιλάς. Θες εσύ να κάνεις λίγο elaborate σε αυτό? Κοίτα να δεις κάτι. Παρόλο που εγώ μπορώ να φανταστώ για ποιο πράγμα μιλάω, δεν θα έτσι εστιάσω σε αυτό, αλλά θα εστιάσω λιγάκι στην ευρύτερη εικόνα και θα πω ότι θεωρώ ότι είμαι μέλος μιας μουσικής κοινότητας, η οποία τόσα χρόνια προσπαθεί σε αυτή τη χώρα να δώσει τον καλύτερό της σε αυτό. Θεωρώ ότι αυτή η κοινότητα έχει πάρα πολύ δύναμη. Θεωρώ ότι αυτή η κοινότητα έχει ευθύνη και όλα τα μέλη της έχουν ευθύνη και φέρουν ευθύνη για τα πράγματα που διαδραματίζονται είτε μέσα σε αυτήν είτε έξω από αυτήν. Και θεωρώ ότι στις δύσκολες στιγμές που έχουν περάσει και που έχει περάσει αυτή η μουσική, η κοινότητα δεν έχει δράσει όπως θα έπρεπε να δράσει. Και το λέω σαν μέλος της κοινότητας αυτής. Πρέπει να καταλάβουμε τη δύναμή μας, πρέπει να καταλάβουμε την αξία μας ως μουσική, ως καλλιτέχνες, ως μουσική hip-hop κοινότητα στην Ελλάδα, αυτά τα χρόνια που διανύουμε και πατάμε πάνω σε αυτή τη γη και σε αυτή τη χώρα. Και απλά περίμενα μια μεγαλύτερη έτσι, συνειδητοποίηση όσον αφορά τα δρόμενα τα οποία γίνανε τα τελευταία χρόνια, τα οποία δεν ήταν και τα καλύτερα και ενδεχομένως δεν κρατήθηκε η απαραίτητη, η σωστή στάση απέναντι σε αυτά. Αυτό θα πω. Και το δίνω και σαν τροφή για σκέψη και για τον εαυτό μου και για όλους όσους το νιώθουν και το ακούνε και νιώθουν μέλος αυτής της κοινότητας, ότι πρέπει να είμαστε λιγάκι πιο συνειδητοποιημένοι, να καταλαβαίνουμε τη δύναμή μας και να δρούμε λιγάκι πιο καθοριστικά. Γιατί έχουμε πολύ μεγάλη δύναμη και αυτό το πράγμα πρέπει να το καταλάβουμε. Πιάνομαι πάρα πολύ σε κάτι που είπες πριν, που δεν ξέρω αν προφανώς είναι δικιά σου ιδιαίτερη επιλογή. Είπες ότι πλέον όταν συνεργάζεσαι με μικρότερους, προσπαθείς να μην έχεις την ιεραρχική τάση απέναντί τους, παιδί μου. Ότι είστε ίσως προς ίσο που δίνουν ένα feedback στον άλλον. Ναι. Πιστεύεις ότι τα λάθη που γίνανε όταν γίνανε, έφταγε και ο λόγος ότι υπήρχε μια ιεραρχική δομή στο hip hop που επέτρεπε σε κάποιους να είναι πιο πατροναριστικοί απέναντι στους άλλους? Και ίσως και γι' αυτό δεν φέρεσαι εσύ έτσι πλέον, το έχεις. Όχι, δεν θα το έλεγα. Κοίτα να δεις κάτι. Έχουν να κάνουν αυτό που λέγαμε προηγουμένως όλα με την ιδιοσυγκρασία του ανθρώπου. Αυτό που λες, η ιεραρχία, εγώ ποτέ δεν είχα τέτοια αντίληψη όσον αφορά με τους παλιότερους ή με τους μικρότερους. Είμαι έτσι σαν άνθρωπος. Οι παλιότεροι όμως απέναντί σου δεν είχαν. Καλά, οι παλιότεροι μπορεί να είχαν απέναντί μου ό,τι θέλουν. Ξέρεις, το θέμα είναι εγώ πώς λειτουργούσα. Δηλαδή, ο καθένας μπορεί να θεωρεί και να θεωρώ ότι είμαι πρωθυπουργός. Είμαι, δεν είμαι. Τώρα ο καθένας ότι μπορεί να νομίζει για τον εαυτό του και το πώς κινείται βάσει αυτού είναι δικό του πρόβλημα.
Δεν παίρνω εγώ την ευθύνη για τον άλλον απέναντι. Λειτουργώ για τον εαυτό μου και λειτουργώ με το συναίσθημά μου και με τη δική μου λογική βάσει αυτού. Όταν κάθομαι και αράζουμε νέα παιδιά που κάνουν αυτό το πράγμα ή έχουν ξεκινήσει μετά από μένα, γουστάρω γιατί παίρνω από τα παιδιά αυτά και τη θέληση και τη δίψα που ακόμα υπάρχει και σε μένα, αλλά καταλαβαίνεις. Όταν μιλάω με κάποιον παλιότερο που σέβομαι, παίρνω τη γνώση και την ωριμότητα. Όλα χρειάζονται. Είμαστε όλοι το ίδιο. Τώρα το ποιος ξεκίνησε πριν, μετά και όλα αυτά, ξέρεις, δεν τα ακούω τόσο. Δεν είναι. Ναι. Έτσι περνάω μπίλιας. Βέβαια, αν κάποιοι παλιότερα, ξαναλέω, αν κάποιοι εξυπηρετούσαν πιο πολύ αυτήν την ιεραρχική δομή και αυτομάτως ήταν, ξέρεις, σαν ομπρέλα πάνω από όλη τη φάση, αν εσύ εναντιονόσουν σε αυτό, υπήρχε κίνδυνος να κλείσουν πόρτες, ειδικά στα πρώτα σας βήματα, τότε που δεν υπήρχε και το διαδίκτυο, δεν ήταν τόσο ώστε να βγάλεις ελεύθερα τη δουλειά σου έξω και έπρεπε να σου δοθεί βήμα. Όχι, δεν θα το έλεγα. Γιατί σου λέω, σε αυτές τις ηλικίες έχεις και μια άγνοια κινδύνου. Δηλαδή, πας όλα για όλα. Δηλαδή, κάνεις τη μουσική σου, κάνεις τη φάση σου. Και εμείς δεν ήμασταν ποτέ παιδιά που δεν θα σου πω ότι δεν έχουμε φοβηθεί ποτέ. Όλοι έχουμε φόβους και όλοι τους διαχειριζόμαστε. Αλλά πάντα κι εγώ και ο Γαλάτης ήμασταν παιδιά που τολμούσαμε και πιστεύαμε σε αυτό που κάναμε. Το να πιστεύεις στον εαυτό σου και να αγαπάς αυτό που κάνεις, σου δίνει το θάρρος για να αντιμετωπίσεις και τους φόβους σου. Με όπλο σου, τη μουσική σου και αυτό που πρεσβεύεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ακόμα και όταν αυτοί οι φόβοι πραγματοποιούνται. Ναι, γιατί είχα δει σε μια σένση ότι όταν φύγατε από τη freestyle, παίζατε συναυλίες με 10-20 άτομα για καιρό. Ήσασταν. Ναι, εντάξει, κοίτα να δεις κάτι. Οποιοςδήποτε θα μπορεί να παίζει με αυτά τα άτομα. Δεν έγκυται στο ότι ξεκόψαμε από μια φάση επειδή το επιλέξαμε, επειδή δεν μας αντιπροσώπευε και είχαμε λιγότερο κόσμο. Ήταν τότε που κι εμείς χτίζαμε το κοινό μας. Δηλαδή, ήμασταν στα πρώτα μας βήματα. Δεν είναι ότι είχαμε κάτι από πίσω, όπως έχουμε τώρα, μια δισκογραφία ή κάποια πράγματα τα οποία να πατήσουμε πάνω για να χτιστεί όλο αυτό το πράγμα, για να υπάρχει ένα υπόβαθρο. Κατάλαβες πώς το λέω, αυτή την άποψη. Τώρα πλέον, παιδί μου, που έχετε χτίσει τη δική σας ταυτότητα, το δικό σας κοινό, στα live, το άγχος είναι το ίδιο με πριν, είναι διαφορετικού τύπου άγχος, έχει εξαλειφθεί? Κοίτα, για εμένα προσωπικά είναι το ίδιο. Ναι. Το ίδιο με την πρώτη φορά. Δεν αλλάζει ποτέ. Και πώς θα αντιμετωπίζεις? Τίποτα. Ακούω λίγο Michael Jackson πριν, λίγο Metallica, έτσι, λίγο απ' όλα, λίγο Pink Floyd, λίγο Black Sabbath. Βασικά Black Sabbath τώρα στις τελευταίες συναυλίες έχω έτσι ακούσει πολύ έντονα. Βέβαια έχω ξεχάσει γιατί έχουμε να κάνουμε πόσα χρόνια συναυλία δεδομένου της κατάστασης. Βέβαια είχαμε την τύχη και παίξαμε στη Γεωπονική, ένα live στη Γεωπονική και ένα στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής. Εντάξει, τίποτα. Το διαχείριση με το να ακούς τη μουσική που σου αρέσει πιο πριν. Εγώ τουλάχιστον αυτό κάνω. Βάζω στα ακουστικά μια μουσική που μου αρέσει. Random, ό,τι και αν είναι αυτό, ανάλογα τη διάθεσή μου εκείνη τη στιγμή. Και κοιτάω πώς να το πω, να το ζήσω, να περάσω καλά, ρε παιδί μου. Η επαφή με τον κόσμο είναι κάτι πολύ μοναδικό. Είναι ένα αξίωμα και μια ευλογία που έχουν οι καλλιτέχνες, την οποία δεν πρέπει να την παίρνεις αψήφιστα. Όσο και δύσκολο και να είναι, όσο άγχος και να έχεις, η χημεία αυτή που έχεις με τον κόσμο από κάτω είναι μαγική. Είναι ένα συναίσθημα πρωτόγνωρο. Είναι απίστευτο. Οπότε έχεις αυτό στο μυαλό σου και λίγο το φόβο το δαμάζεις με κάποιο τρόπο. Κάπως τον αντιθασεύεις. Ναι. Κατάλαβες πώς το λέω. Αλλά σε αυτό που με ρώτησες, για μένα το άγχος είναι όπως ήταν η πρώτη φορά. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Βέβαια, εντάξει, τώρα λόγω εμπειρίας, ρε παιδί μου, ξέρεις ότι μετά το δεύτερο, τρίτο, τέταρτο κομμάτι θα αρχίσει να δημιουργείται αυτή η χημεία. Κάπως ζεσταίνεσαι, εντάξει, είναι ολόκληρη διαδικασία. Ναι. Αλλά είναι ωραία. Οι συναυλίες είναι. Και εγώ όταν πάω στις συναυλίες μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή το θεωρώ πολύ ωραίο τρόπο διασκέδασης. Το να πάω να δω ένα καλλιτέχνη ή μια μπάντα που μου αρέσει. Και ψάχνουμε γενικά και σαν ακροατής να πηγαίνω στις συναυλίες. Πέραν από αυτούς που μπορούν να παίξουν με το συγκρότημα και όλα αυτά. Και να πηγαίνει ο κόσμος στις συναυλίες γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα. Και ακόμα και σε καλλιτέχνες που ίσως να μην ξέρει. Δηλαδή, εγώ το κάνω αυτό καμιά φορά. Δηλαδή, μπορώ να πάω να δω ένα σχήμα ή ένα καλλιτέχνη που δεν τους έχω πολύ ακούσει, αλλά πάω μέσα από τη συναυλία και τους ανακαλύπτω. Όντως. Ναι, βέβαια. Δεν είναι πιο δύσκολο να ανακαλύψει ένα καλλιτέχνη πάνω στο live? Όχι απαραίτητα, ίσα-ίσα. Σε βάζει και σε μια άλλη διαδικασία. Να τον δεις και λίγο διαφορετικά. Να ακούσει και τα ηχογραφήματα μετά λίγα και διαφορετικά. Όχι απαραίτητα. Καλά, συμφωνώ σε γενικές γραμμές αυτό, αλλά ειδικά στο hip hop.
που είναι και πολύ μεγάλη έμφαση στο στίχο. Ότι σε live πρέπει να προσπαθήσεις να ακούσεις, να έχεις τις κεραίες ανοιχτές. Ενώ στο σπίτι σου πιο εύκολα, ρε παιδί μου, θα εξοικειωθείς με ένα δίσκο, ώστε μετά πάνω να απολαύσεις το live. Ναι, κοίτα. Σου λέω σαν να κρατήσεις το. Το hip hop έχει παραπάνω πληροφορία λόγω του στίχου. Αυτό είναι σίγουρο. Αλλά θα σου πω κάτι. Μπορείς απλά να γκρουδάρεις. Να πας να ακούσεις τη μουσική, να αφαιθείς. Κάποια πράγματα να τα πιάσεις και μετά να πας σπίτι και να τα ξαναακούσεις. Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο, δεν υπάρχει, ξέρεις, πάλι κάποια. Πώς να σου το πω, κάποιο manual για να πάω να δεις ένα live. Ότι πρέπει να ξέρω τα κομμάτια του καλλιτέχνη ή πρέπει να τον έχω δει. Πας έτσι. Είναι ωραία το θέατρο, οι συναυλίες είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα να πηγαίνεις και να ανακαλύπτεις πράγματα. Εντάξει, διαφορετική συνθήκη βέβαια. Ναι, διαφορετική, εντάξει, σίγουρα. Από Έλληνες καλλιτέχνες εκτός από hip hop, ακούς. Ναι, με. Τωρινούς εννοώ. Εντάξει, τους πιο παλιούς όμως. Δηλαδή, ακούω Αγγελάκα, ακούω Τρύπες, ας πούμε, Ξύλινα Σπαθιά, Παυλίδη, Στερεονόβα, πιο παλιοί. Αυτούς δηλαδή. Τώρα από τους τωρινούς, εντάξει. Μ' αρέσουν κάποιοι, αλλά μπορώ να σου πω ότι έχω μπει και πολύ μέσα, ας πούμε, για να έχω μια άποψη και να πω ότι wow. Είπες Αγγελάκα, είπες Τρύπες, θα ήσασταν ανοιχτοί όπως και πιο παλιά, ας πούμε, στο να κάνετε συνεργασίες με άλλους καλλιτέχνες διαφορετικού είδους μουσικής? Ναι, εννοείται. Ετοιμάζετε κάτι για τον είδος που φτιάχνετε τώρα? Θα μας αποκαλύψεις κάτι? Μέσα στο δίσκο όχι, αλλά γενικότερα εντάξει, υπάρχουν και τώρα μπάντες, ας πούμε, που γουστάρουμε και μας αρέσουν και θα μπορούσαμε με κάποιο τρόπο να συνεργαστούμε, αλλά δεν μπορώ να αποκαλύψω ακόμα έτσι κάποιες πληροφορίες. Οκ. Έχουν την ίδια χρειά τα live στην επαρχία μέσα στην Αθήνα? Το λέω από πλευρά του stand-up, ας πούμε, ότι στην Αθήνα που είναι πιο εξοικειωμένο το κοινό, είναι πάντα πολύ πιο εύκολο το να κάνεις το performance. Ενώ στην επαρχία ζορίζεσαι τις περισσότερες φορές. Κοίτα να δεις κάτι, η επαρχία είναι λιγάκι αψυχολόγητη. Δηλαδή, υπάρχει αυτή η παγωμάρα, μου έχει τύχει να υπάρχει αυτή η παγωμάρα, αλλά μου έχει τύχει και να νομίζω ότι είμαι στην έδρα μου. Εντάξει, η Αθήνα σίγουρα είναι η πόλη που μεγαλώσαμε, εδώ πέρα ξεκινήσαμε να το κάνουμε, σίγουρα το κοινό έχει αναπτυχθεί πολύ διαφορετικά. Αλλά και στην επαρχία, σε κάποιες πόλεις που έχω πάει, είναι εξίσου εξοικειωμένοι. Απλά δεν το ξέρεις πάντα αυτό, γιατί αυτό αλλάζει, μετακινείται πολλές φορές. Οπότε είναι λίγο περίεργο. Οκ. Και για να το ελαφρύνουμε τώρα λίγο το κλίμα, θα μας πει λίγο επιρροές από ταινίες, από pop κουλτούρα. Ναι. Κοίτα να δεις τώρα, ταινίες εγώ thriller έβλεπα μια ζωή, αυτά μου άρεσαν. Σπλασεριές, ας πούμε. Όχι τόσο πολύ, πιο Stephen King, ας πούμε, είναι αγαπημένος μου. Και όσον αφορά βιβλία και ταινίες, παρόλο που περισσότερες ταινίες είναι trash του Stephen King, η αλήθεια είναι. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ από μικρή το όλο το κλίμα και το πώς γράφει και το πώς αυτό το πράγμα το μεταφέρει. Είχε ένα μυστήριο, οπότε νομίζω ότι με έχει επηρεάσει και στην καλλιτεχνική μου φύση αυτό. Όντως, Ναι. Αγαπημένη σου ταινία από Stephen King? Νομίζω το Misery. Ήταν η πιο αξιοπρεπής ταινία. Έπαιζε και η Catherine Bates που ήταν ηθοποιάρα σοβαρή, γιατί στις υπόλοιπες ταινίες δεν είχε κανένα ηθοποιό της υποκοπής. Και μου αρέσει πως στις περισσότερες ταινίες εμφανίζεται και ο ίδιος και κάνει έναν δεύτερο ρόλο. Στη συγκεκριμένη ταινία έκανε το ταχυδρόμο, ας πούμε. Α, όντως. Δεν το ήξερα. Είναι θεός. Του πάνω του σκηνοθέτης μας εδώ είναι το The Fog. Ναι, ο Μίχλ, εντάξει, ναι. Τι, όχι, δεν είναι αυτή. Δεν είναι του Stephen King το Του Stephen King δεν είναι του Stephen King, τι λέτε? Το The Mist, ναι. Το The Mist, ναι, αυτό. Να σου πω, θα με κάνεις να ξεχάσω και αυτά που ξέρω. Κάτσε, μα είπα λάθος το όνομα της ταινίας. Λέμε αυτό μετά που στο τέλος τα... Αυτό είναι. Ωραία. Του πάνω εδώ του σκηνοθέτη μας, η αγαπημένη του Stephen King είναι το The Mist. Το The Mist. Πάνω, συγχαρητήρια. Πολύ ωραία. Μπράβο σου. Δεν είναι αυτό. Σε συμπάθησα λίγο παραπάνω. Δεν είναι αυτό. Λάμψη. Η Λάμψη δεν είναι Stephen King, ρε παιδιά. Τι λες, παιδάκι? Ο ίδιος. Όχι, σταμάτα. Σοβαρά μιλάω. Όχι, αυτό είναι μέσα συνέντευξη. Είναι μέσα συνέντευξη. Να μπει μέσα στη συνέντευξη, παρακαλώ. Ο ίδιος. Δεν κόβουμε τίποτα εδώ πέρα, είναι όλα όπως τα είπαμε. Ο ίδιος ο Stephen King, παιδιά, αυτή την ταινία την αποκήρυξε. Λέει δεν μπορώ να το βλέπω. Το πήρε ο Kubrick και το άλλαξε τα φώτα. Δεν μας φώτα. νοιάζει τι κάνει αυτός. Εντάξει, είχε ένα Jack Nicholson τώρα σοβαρό εκεί πέρα που έπαιξε μπάλα τώρα. Ναι, απλά η ταινία ήταν η Kubrick, δεν ήταν Stephen King. Την πήρε και της άλλαξε τα Η πράγματα. ιδέα πιανού ήταν. Ποιος έγραψε το βιβλίο? Ο Stephen King. Τελείωσε εδώ η κουβέντα μας. Λοιπόν, με δημοκρατικό τρόπο τελείωσε η κουβέντα εδώ. Fun fact, για να αποδείξει ο Stephen King ότι θα μπορούσε να γυρίσει καλύτερα ο ίδιος τις ταινίες του,
σκηνοθέτησε στα AIDS μια ταινία που το The Tracks, νομίζω λέγεται. Αυτά με τα αμάξια. Με τα αμάξια, Ναι. η οποία ταινία είναι ό,τι χειρότερο μπορείς να δεις. Και το The Shining έχει ξανασκηνοθετήσει και ήταν χάλια. Δεν είναι του King όμως. Αυτό με τα φορτηγά ήταν του Stephen King. Α, Ναι. του Stephen King. Α, οκ. Και μετά το ρώτησαν για ποιο λόγο βγήκε τόσο χάλια και λέει γιατί βοηθός σκηνοθέτη ήταν η κοκαίνη. Όλη την ώρα πιωμένος, ναι. Απίστευτο. Παιδιά, δεν ξέρω τι έργο έχει δει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή του. Πάντως είναι απίστευτος. Απίστευτος. Δηλαδή. Και βέβαια, πολλές φορές διάβαζα τα βιβλία και μετά έβλεπα τις ταινίες. Τις περισσότερες φορές έτσι έχει γίνει. Και η ταινία μου χάλαγε λίγο τη φάση, γιατί εγώ το είχα φανταστεί λιγάκι διαφορετικά. Δηλαδή, όταν διαβάζεις ένα βιβλίο, φτιάχνεις τους χαρακτήρες όπως εσύ νομίζεις, όπως φαντάζεσαι, δηλαδή είναι πολύ διαφορετικό. Και όταν αυτό το πράγμα το βλέπεις σε εικόνα, κάπως λες, όντως τώρα, ξέρεις. Κάποιες φορές όμως μπορεί να σ' αρέσει κιόλας, να είναι κοντά σε αυτό που έχεις φανταστεί. Αλλά η ταινία λίγο με το βιβλίο υπάρχει μια περίεργη σχέση. Σχέση αγάπη-μίσους νομίζω. Δηλαδή. Ναι. Αλλά εγώ προτιμώ να διαβάζω το βιβλίο και μετά να βλέπω την ταινία. Απλά τη βλέπω για να έχω και μια άποψη πάνω στην ταινία, αλλά μέχρι εκεί. Εσύ κάτι κάνει και αυτός ο τύπος που έχεις το main story, αλλά έχεις γύρω στα 8 με 10 side character story Ναι. μέσα που έχουν αρχή και τέλος, στη μέση ταινία, στο τέτοιο, ώστε όλη την ώρα σε κρατάει, ξέρεις. Τα οποία όλα παίζουν ρόλο. Ναι, όλοι ναι. παίζουν ρόλο. Ας πούμε στο Pet Sematary έπαιζε γάτα ρόλο. Απίστευτο. Απίστευτο. Ναι. Και είχε βγει και βίντεο κλιπ των Ramones μέσω της ταινίας. Είχαν δώσει, υπάρχει κομμάτι των Ramones το οποίο λέγεται Pet Sematary και το είχαν γράψει για αυτήν την ταινία. Να πούμε τώρα και στους νέους δημιουργούς, fun fact, έχει ένα πρόγραμμα ο Stephen King, στο οποίο με $1 μόνο μπορείς να αγοράσεις τα δικαιώματα βιβλίου του για να γυρίσει ταινία. Το έχει κάνει για νέους, όχι σοβαρά, το έχει κάνει για νέους δημιουργούς σκηνοθέτες. Ορίστε, εδώ η ευκαιρία σου αυτή είναι τώρα. Γελάει το παιδί, δεν μπορεί να αρπάξει την ευκαιρία τα μαλλιά. Γιατί στην ευκαιρία που μπορούμε να παίξουμε όλοι εδώ πέρα, αν θέλεις, και να γίνει χαμός. Και πάνω στο Stephen King έχει βγάλει και ένα πολύ ωραίο βιβλίο τώρα ο Ηλίας ο Φουντούλης, παιδιά, αν θέλετε να το αγοράσετε. Ξέχασα τον τίτλο, δεν είχα και καλά. Ναι. Και από marketing. Γιατί Κάνουμε και διαφήμιση, γιατί όχι. Επίσης, εγώ ψάχνω δουλειά. Και επίσης τώρα που λέμε για Stephen King, παιδιά, έχει βγάλει ένα πολύ ωραίο βιβλίο ο Ηλίας ο Φουντούλης, το Χαρτί και Καλαμάρι, με τρομακτικές χριστουγεννιάτικες ιστορίες. Αξίζει να το πάρετε. Χριστουγεννιάτικες. Ωραία, ναι, θα το πάρουμε. Γιατί όχι. Διαβάζει γενικά, έτσι. Διαβάζω, εντάξει. Είναι, πώς να σου το πω, ένας τρόπος για να αποφορτίζομαι και να μην ασχολούμαι με το κινητό. Είναι, όχι, το διάβασμα γενικότερα είναι κάτι το οποίο πρέπει να το βάλουμε όλοι στην καθημερινότητά μας. Είναι κάτι πάρα πολύ καλό για την ψυχική μας υγεία. Το να διαβάζεις πράγματα και να αφήνεις τη φαντασία σου. Κυρίως έχει να κάνει με τη φαντασία. Ναι. Γιατί την ώρα που διαβάζεις, φαντάζεσαι πράγματα και φτιάχνεις δικό σου κόσμο. Και παίζει ρόλο λογικά το δίκαιο εσύ ότι και με την ηλικία του. Το ίδιο βιβλίο το διαβάζεις στα 20 σου, στα 30 σου, στα 35 και όλη την ώρα αλλάζει. Ναι. Και η οπτική σου και το τι βλέπεις και η ερμηνεία σου. Ισχύει γιατί μεγαλώνεις και αποκτάς άλλα βιώματα. Άλλος είσαι σήμερα και άλλος σου χθες. Είσαι ο ίδιος. Έχω τώρα φρονιμίτη και μάτι. Πριν δεν Αυτό είχα. που να σου πω. Δεν είσαι ο ίδιος, οπότε ναι, εντάξει αυτό. Όχι, να διαβάζει ο κόσμος, είναι πάρα πολύ καλό για την ψυχή του, όπως είπαμε προηγουμένως, και να ανακαλύπτει και πράγματα μέσα από αυτό. Διαβάζεις κάτι αυτή την περίοδο? Το τελευταίο βιβλίο που διάβασα ήταν εδώ του Βαλάντη και μου έκανε τη μεταμόρφωση του Κάφκα. Το οποίο είναι εξαιρετικά δύσκολο βιβλίο, αλλά με κάποιο τρόπο με λύτρωσε. Ναι. Να πω, ναι. Είναι περίεργο. Δεν στη σπάει λίγο ο Κάφκα που τα αφήνει όλα πάντα έτσι, ότι όλα είναι πρωτοτελεσμένο, δεν υπάρχει ελπίδα και απλά πεθαίνουμε στο τέλος. Ναι, αλλά εκεί έρχεται όμως η αντίστροφη ψυχολογία και σου λέει ότι ναι, αλλά εγώ δεν είμαι έτσι, εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Okay. Δηλαδή, είναι λίγο αντιφατικό αυτό που λέω, αλλά ενδεχομένως μπορεί και να λειτουργεί έτσι. Ανάλογα και τον άνθρωπο και ανάλογα την ψυχολογική κατάσταση που μπορεί να βρίσκεσαι. Τώρα, αν είσαι στα πατώματα και θες να το διαβάσεις τώρα αυτό, σκοτάδι. Γενικά. Εντάξει. Δεν είναι ότι καλύτερο. Αρκετά ελπιδοφόρα ματιά. Πάντα. Πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι. Εντάξει. Όλα καλά θα πάνε κτλ. Μακάρι. Ναι, γιατί να μην πάνε. Στο χέρι τους είναι. Στο χέρι μας είναι. Καλά, όχι πάντα. Εντάξει, εμείς τα λέμε ότι είναι για πάντα για να μπορούμε να. Δεν είμαστε και το κέντρο του σύμπαντος. Δηλαδή, τα περισσότερα είμαστε. Και σε όλα τα βιβλία του Κάφκα αυτό είναι. Ο πρωταγωνιστής δεν έχει κανένα λόγο στο τι θα γίνει. Απλά όλα του έρχονται πάνω του. Κάφκα βγαίνει από μέσα του. Για τον Κάφκα. Έναν εξορκισμό εδώ πέρα στο δημοσιογράφο φίλο. Δεν είμαι δημοσιογράφο, δεν είμαι στην Ισία. Μπράβο, σίγουρα. Ορκίζεσαι. Εντάξει.
Ωραία. Εγώ έχω τελειώσει να μου τις ερωτήσεις. Βέβαια, έχουμε και από το κοινό εδώ πέρα. Ο κύριος Κοντόπουλος θέλει να ρωτήσει τα τεχνικά πράγματα, αν βάζετε περισσότερο στο software, στο hardware, στη δουλειά σας. Όσον αφορά τη μέθοδό σου για παραγωγή μουσικής, τι προτιμάς, αν είναι ένας συνδυασμός hardware ή software, ή αν προτιμάς ένα από τα δύο, ποια είναι η μέθοδο που ακολουθείς περίπου? Ναι, κοίτα να δεις. Δεν έχω στάνταρ κάθε φορά τρόπο που θα κάτσω να το δουλέψω. Η αλήθεια είναι ότι το hardware δίνει άλλο ηχόχρωμα στο τελικό ηχογράφημα. Αλλά νομίζω ότι το ιδανικό για μένα είναι να κάνεις μία μίξη και των δύο. Δηλαδή να έχεις και hardware, να έχεις και software για να κάνεις το programming και να βάζεις και κάποια πράγματα επιπρόσθετα. Θέλει ένα συνδυασμό και των δύο. Εγώ νομίζω ότι αυτό είναι το ιδανικό και να είναι και τα δύο σε μια ισορροπία ώστε να βγαίνει ένα πιο φυσικό αποτέλεσμα. Αλλά δεν έχω κάποιο στάνταρ τρόπο που δουλεύω. Κάθε φορά ανάλογα με τη διάθεσή μου, στην αλήθεια. Έχεις αγαπημένο κομμάτι hardware, ίσως από πιο παλιά? Κοίτα να δεις, το πρώτο πράγμα που πήρα σε hardware ήταν ένα αρμόνιο της Yamaha, το οποίο ήταν ANX1 και ήταν και μάλιστα σε χρώμα mauve perlé. Και όταν πηγαίναμε στο στούντιο το παίρνα μαζί και πήγαινα. Μετά πήρα το MPC, το Akai το 2000 XL. Και τώρα έχω το οποίο το έχω ακόμα, έχω το Machine, το οποίο το χρησιμοποιώ πάρα πολύ για τις συναυλίες, αλλά και για να φτιάχνω μουσική. Και πήρα, η τελευταία μου αγορά ήταν το Complete της Native Instruments, το οποίο είναι και αυτό πάρα πολύ καλό. Αυτά. Αλλά ναι, το πρώτο μου ήταν ένα αρμόνι της Yamaha, που ήταν εξαιρετικό. Αυτό δεν το έχω ακόμα δυστυχώς. Ένα κομμάτι που δεν έχει βγει, είχε βγει μόνο σε ένα extended version στο βινίλιο. Το Κούκλι στη βιτρίνα. Μιλάει για την κακοποίηση. Μιλάει για την κακοποίηση. Μιλάει για την κακοποίηση, είναι κομμάτι του 2012 από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, που δεν βγήκε εν τέλει με το δίσκο, βγήκε πιο μετά. Πριν το 12 είναι αυτό. Ναι, ήταν για να βγει με τις μηχανές τέλος πάντων, σαν 24ο κομμάτι. Δεν βγήκε εν τέλει. Για ποιο λόγο δεν βγήκε? Γιατί όντως εντάξει, είναι χαζότερα, είναι λίγο τετριμένο, αλλά είναι επίκαιρο. Πάντα ήταν επίκαιρο. Για ποιο λόγο δεν βγήκε? Γιατί είναι ένα κομμάτι που δεν κατάλαβα ποτέ γιατί δεν ήταν στο τελικό. Λοιπόν, κοίτα, όταν είναι να βγάλεις ένα δίσκο, δεν γράφεις και ακριβώς τα κομμάτια που θα μπουν στο δίσκο. Δηλαδή θα βάλεις ένα-δύο παραπάνω κομμάτια, θα γράψεις παραπάνω εννοώ, για να έχεις έτσι να επιλέξεις για το τελικό έτσι, σύνολο του δίσκου. Το κομμάτι αυτό είχε γραφτεί πριν το 12, η αλήθεια είναι όντως, το Κούκλι στη βιτρίνα. Και απλά όταν είχαμε όλα τα κομμάτια, κρίναμε ότι αυτό ταιριάζει λιγότερο από ότι κάποια άλλα τα οποία μπήκαν στο δίσκο. Και με αφορμή το βινίλιο μας δόθηκε ευκαιρία και το βάλαμε στο βινίλιο. Όντως είναι επίκαιρο το κομμάτι και είναι και από τα αγαπημένα μου κομμάτια. Είναι από τα πρώτα που γραφτήκανε δηλαδή για το μηχανές, αλλά δεν μπήκαν εν τέλει. Η δεύτερη ερώτηση ποια είναι? Η δεύτερη εντάξει πέφτει πολύ σε αυτό που είπαμε και πριν. Ναι. Είναι η αλήθεια, που δεν ήθελες να πεις καλλιτέχνες. Αν υπάρχουν παραγωγοί Έλληνες που να άκουσες και να πήρες πράγματα ή που να σου φάνηκαν ενδιαφέροντες τα τελευταία χρόνια. Κοίτα να δεις, οι παραγωγοί έχουν ανέβει πάρα πολύ στην Ελλάδα. Δηλαδή έχουμε πάρα πολύ δυνατούς παραγωγούς στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Εγώ θα σου πω ότι όταν ξεκίνησα με επηρέασε πάρα πολύ ο DJ Alex από τους Terror Crew. Δηλαδή μου άρεσε πάρα πολύ η αισθητική του και το πώς έτσι κινούταν. Τώρα η παραγωγή της γενιάς μου και μετέπειτα νομίζω ότι όλοι παίρνουν ένας από τον άλλον. Δηλαδή κάποια στοιχεία. Ο καθένας έχει το χαρακτήρα του και την τοποθέτησή του πάνω στη μουσική. Γιατί είναι και βάση προσωπικότητας και βάση ακουσμάτων. Δηλαδή άλλα πράγματα μπορεί να ακούω εγώ, άλλα πράγματα μπορεί να ακούει ο άλλος. Σίγουρα αυτά μας επηρεάζουν στη δημιουργία. Το τι ερεθίσματα έχεις και το τι ακούς γενικότερα. Αλλά είναι αυτό το καλό με τη μουσική που λέγαμε και προηγουμένως, ότι υπάρχει αλληλεπίδραση. Είτε από ξένους είτε από Έλληνες παραγωγούς που μπορεί να ακούσω και να πάρω κάποιο στοιχείο το οποίο μπορεί να μου αρέσει. Εντάξει, ξέρεις, αντίστοιχα και αυτή από μένα. Δεν είναι αυτό το ωραίο. Αλλά όταν πρωτοξεκίνησα, θα σου πω ναι, το DJ Alex. Που άκουγα και μου άρεσε λίγο η αισθητική στις παραγωγές του. Ήταν έτσι level up για τα δεδομένα της εποχής. Ιδίως όταν είχα ακούσει τη γεύση του Μένους, λέω Ναι. τι φάση τώρα, ξέρεις. Ήταν λίγο έξω από τα στερεότυπα αυτά, ας πούμε, ηχητικά. Και καλό είναι γενικότερα να μην έχεις συγκεκριμένο template όταν δημιουργείς. Δηλαδή μπορεί να κάνεις ένα hip hop κομμάτι το οποίο να έχει έντονο το ηλεκτρονικό στοιχείο. Μπορεί να κάνεις ένα hip hop κομμάτι και να έχει έντονο το rock στοιχείο. Μπορεί να κάνεις ένα hip hop κομμάτι και να μην έχει beat. Να είναι μόνο ορχιστρικό.
καλό είναι να βγαίνεις από το comfort zone και να δοκιμάσεις πράγματα, κυρίως για να μην βαριέσαι εσύ ο ίδιος. Εγώ είμαι αυτής της άποψης. Δηλαδή, κοιτάω, δεν το κάνω και εμένα, δεν μου βγαίνει κιόλας, να σου πω. Δηλαδή, βαριέμαι να μην μοιάζουν πολύ ιδιαίτερα οι παραγωγές μου μεταξύ τους. Βέβαια, πολλοί μου λένε ότι μοιάζουν, ότι με κάποιο τρόπο βάζω το δικό μου το στοιχείο, ok, το ακούω, αλλά γενικότερα κοιτάω να διαφοροποιώ λιγάκι τον τρόπο που δουλεύω πάνω στην ερώτηση που έκανε ο συνάδελφος προηγουμένως. Και για να πειραματίζομαι εγώ ίδια και για να αλλάζει και ο ήχος και να είναι λιγάκι πιο ενδιαφέρον και για μένα την ίδια. Αυτό. Μ' αρέσει δηλαδή να ακούω δίσκους οι οποίοι έχουν πολλά στοιχεία μέσα, πολλά elements. Και σαν ακροάτρια, αλλά πόσο μάλλον και όταν το φτιάχνω κι εγώ. Λοιπόν, νομίζω κάπου εδώ πρέπει να λήξουμε τη συνέντευξη. Τι λήξω. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Μαρίνα. Εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλή συνέχεια σε αυτό που κάνετε. Είστε φοβεροί. Ευχαριστούμε. Να είστε γεροί, δυνατοί και δημιουργικοί. Επίσης. Και Καλά lives. μακριά από πόρτες. Μακριά από πόρτες. Οδοντιάτρους. Και τα λοιπά. Αυτά.